Μέσα στα βάτα έβγαινε ένα πηδάκι και έκλειγε. Λιμόνια.
вата, έβγαιναν να πηδάει και έκλειγε. Ουλουένα. Ήταν χαμόδρακας. Κάπου κοντά στο ποτάμι ήταν ένα λόνι. Και το έλεγαν αραϊδάλουνου. Μαζώνονταν οι νεράιδες και χόρυβαν με τα λόγια. Και τώρα οι γιος φέρσαν ο κόσμος και έμαθαν τα τσιτάρια, τα δημόνιασαν γύρω τα λόγια. Και φίλα είναι δημονιά, με πάνε τα γυαλάδια και τα φάνη. Και πήγαν έναν 5-6 νεράιδες, 10 ξέρω πώς ήταν, και χόρυβαν. Χόρυβαν, λέει αυτός μαζό και χόρυβαν. Και άρχισαν, λέει, καπλάισαν κουκότια. Και η κότκα να φύγει και παίρνει το μαντίλι νιώνιες. Χωρίς το μαντίλι δεν φέρνει. Νάμπτο. Δεν στόλικη, λέει, έκατσε. Καμπόσες μέρες έκατσε. Είπε κι αυτός δεν φεύγει τώρα. Μόλις το έδωκε, πάει. Εκείνες μέρες τα είχα μια φλάμα. Πάει να νύχτα στο ποτάμι για ξύλα του καλοκαίρι. Εκείνη толкова δεν είχε ρουλόι και ήμαγαν νύχτα να φέξει στο ποτάμι. Ακούει, λέει, φώναζαν. Πλαγία πάει του μλάρ. Που ήρθε, είπαν που είναι. Πάει και λέει την ίδια. Ένα μπλούτ νεράιδες χόρυβαν. Τι λέει. Γδίτηκε κι αυτήν και πήγε και χόρυβε. Δεν έκρινε όμως. Και ακούει, λέει, και τι απάνω στο χωριό τα κουκότια. Μια φορά, 2-3, λέει, έφκανε. Πάει να τον έπακτου μια βολά να ψουνίσνει. Όχι ότι τώρα πάνε στο δέργο. Καβάλα στα μπλάρια, το δρόμο πάει να λέει, ένα πηδάκι έκλειγε. Ωραία, λέει, με τις γαϊδούρες, λέει, κάποια το πέταξε. Κατέβω, λέει, να του πάρω, είπε μία. Κατέβηκε, το πήρε, λέει, τα χέρια, το χάιδευσε, έκλειγε αυτό, λέει. Σε λέει, άλλη, βάλει το δάχτυλο στο στόμα. Πάει το δάχτυλο, λέει, ήταν γυμνά το δόντια του στόμα. Μωρή, λέει, δόντια, έχω, λέει, και δεν σε φάω. Μπαμ, το πέταξε, ήταν γκρέμος από τον μπλάρ. Ήταν χαμόδρακα. Κοιμόμασταν, δεν κλείδωναν το βράδυ. Τράμε τα μεσάνυχτα, πήγε μέσα. Καλά, λέει, δεν κλειδώνει την πόρτα. Όχι, λέει, πόδου. Ένα γεύμα, λέει, κρυμασμένο, απάνω τράγει. Είχε και ο Λουνίδας, τα γύρια και ο Γιαγκομχάρης και μέσα. Πλαγίου παππούλης κρέμει του Μιχάλη, του Λουνίδα. Πάνε να βρουν γίδα. Πάνε εκεί, λέει, στρέγκασε γίδα. Έλαζε παρέ, τ' άλλο το βρουν. Πάνε τ' άλλο. Ήθελε να πάει παραπέρα, ήταν βράδυ, να τρίξει κάτι. Τώρα το κατάλαβαν που ήταν τέτοιο πράγμα. Ο κονιάδος μου τα πρώτα, εκεί που έχει ο γύφτος, στα Καλγυρά. Και πήγε νύχτα ο χαμόδρακας και ταρμουτόλιαξε τα πρώτα, βάτριξε πρατήρες, ψόφισαν οι πρατήρες. Άλλα έφκαν και είχαμε ένα αρνί εκείνο που κόψε. Πατέρα, λέει ο Νίκος, τι είναι Νίκο, να πάω να πάρω το αρνί, τα μαρκάιξε ο χαμόδρακας τα πρώτα μπάρμπα.
i Kaltaru evini. Papai i mama evini. Jetin grem sjelo. Eka me tukat me ručudumlari iščekamba. Ti mi da evini. Fornazi kako me. Lei 300. Tu valțoriva. Opiut cheta nieta tu curgioa. Ivrice 300. Calmera religios. Calmera elegante. Ala yeritan şadane yeritan diyor andalus. Vimonem să noi. Certo kako. Detelni da derkina yudunandalu. Detelni i unei da birjat. Detel da birjat. Tu baterat. Pandrevun de horizni. Tacoanu de. Scutan da birjat. Demônio.